Θέλω όμως να καλημερίσω τη διατροφολόγο μας, την Αθηνά Μωραήτη. Καλημέρα, Αθηνά μου. Καλημέρα. Σε βρίσκω μάχημη, έτσι. Βεβαίως. Έχουμε πάρα πολύ ωραίο θέμα να συζητήσουμε και για τις γυναίκες που είναι σε ενδιαφέρουσα και το τι θα πρέπει να τρώνε. Ακριβώς. Είναι ένα θέμα το οποίο είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή αφορά τόσο τη ζωή της ίδιας της γυναίκας, αλλά και τη ζωή του παιδιού. Πρέπει να δώσουμε σημασία βέβαια στο βάρος αρχικά που θα πάρει η γυναίκα, να καταρρίψουμε και κάποιους μύθους, έτσι. Πολλοί κόσμος νομίζει ότι με την εγκυμοσύνη πρέπει να τρώμε για 2. Αυτό δεν ισχύει. Καλά, μην νομίζεις. Αυτό είναι και λίγο ότι επαναπάβεσαι και θες να φας παραπάνω, οπότε το βρίσκεις και σαν δικαιολογία. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Και να πούμε επίσης ότι και η Αθηνά έχει γεννήσει πριν 2 μήνες. Και όπως βλέπετε, δεν την κάνεις ότι έχει γεννήσει με τίποτα. Δηλαδή, όταν μου το είπε πάνω, λέω αποκλείεται, ας πούμε. Και θα μας πεις και εσύ ακριβώς και τι πρόγραμμα έχεις. Σας έχουμε και το ζωντανό παράδειγμα, όχι μόνο στα λόγια. Βεβαίως. Λοιπόν, καταρχήν θα πρέπει να πούμε ότι οι ανάγκες σε ενέργεια, σε θερμίδες, δεν διαφοροποιούνται πάρα πολύ σε σχέση με μια γυναίκα η οποία δεν είναι έγκυος. Στο πρώτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης δεν αλλάζουν καθόλου οι ανάγκες, όπως δηλαδή όφιλε να τρώει πριν, πρέπει να τρώει και τώρα. Στο δεύτερο και στο τρίτο αυξάνονται κατά 300 θερμίδες. Δηλαδή, Λουίζα, για να έχεις υπόψη σου, είναι σαν ένα μπολ μεγάλα και δημητριακά. Είναι δηλαδή πολύ μικρή η διαφορά. Στο δεύτερο και τρίτο μήνα. Τρίμηνο. Ακριβώς. Τώρα, ως προς τα κιλά που οφείλει να πάρει μια γυναίκα σε αυτή την περίπτωση, είναι γύρω στα 9 με 12 κιλά. Εξαρτάται πάντα από το βάρος με το οποίο ξεκινάει. Αλλιώς είναι σε μια γυναίκα η οποία έχει επιπλέον βάρος, είναι παχύσαρκη, αλλιώς μια γυναίκα που ξεκινάει με πολύ χαμηλό βάρος. Όμως ο γενικός κανόνας είναι αυτός. Θα μπορούσε να είναι ένα πρόγραμμα διατροφής που θα έχει μια γυναίκα που είναι έγκυος. Λοιπόν, καταρχήν θα πρέπει να ξεκινάμε τη μέρα μας με ένα πολύ καλό πρωινό. Το οποίο να έχει τρόφιμα από όλες τις ομάδες. Δηλαδή να υπάρχουν τα γαλακτοκομικά, να παίρνουμε και πρωτεΐνες υψηλής βιολογικής αξίας, να παίρνουμε το ασβέστιο. Τη βιταμίνη D, δεν θέλουμε άπαχο τελείως γάλα σε αυτή την περίπτωση, έτσι. Τα δημητριακά, καλό να είναι ολικής αλέσεως, είτε πρόκειται για cornflakes, είτε πρόκειται για ψωμί, έτσι ώστε να καταπολεμήσουμε και τη δυσκολιότητα, γιατί είναι ένα συχνό φαινόμενο. Μπράβο, έτσι, ταλαιπωρεί πολλές γυναίκες. Και δεν μπορείς να... τώρα πώς να το πω τώρα, δεν είναι και κομψό. Όταν θες να πας να κάνεις αυτή την ανάγκη, ας πούμε, δεν μπορείς να ζοριστείς πολύ και να πιέσεις τον εαυτό σου. Όχι. Θέλει... Όπως μπορεί να κάνεις, ας πούμε, σε άλλες περιπτώσεις. Θεέ μου, σώστε με. Λοιπόν, πάντως σε αυτό έρχεται να μας σώσει τα δημητριακά. Τα φρούτα φυσικά είναι πολύ σημαντικά. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και κάποια μαργαρίνη, να πάρουμε και καλά λιπαρά, έτσι, μαλακή μαργαρίνη. Και από εκεί και πέρα, βέβαια, στο ενδιάμεσο μέχρι το μεσημέρι, καλό είναι να υπάρχει κάποιο φρούτο, κάποιος χυμός, να μας δώσει άμεσα χρησιμοποιούμενη ενέργεια. Το μεσημεριανό μας, το οποίο μπορεί να είναι κοτόπουλο, κρέας, ψάρι, ειδικά τα λιπαρά ψάρια τα προτιμούμε, γιατί θα μας δώσουν τα ω3 λιπαρά, τα οποία κάνουν πολύ καλό στην ανάπτυξη του εγκεφάλου, του νευρικού συστήματος, της όρασης του παιδιού. Εμείς πριν μαγειρέψαμε και μακαρόνια και φαρφάλες με σολομό. Το είδα, βεβαίως. Πολύ, πολύ σημαντικό ψάρι ο σολομός και πρέπει να υπάρχει στη διατροφή της εγγύου. Και από εκεί και πέρα η σαλάτα μας, ασφαλώς να υπάρχει και το ψωμί. Δεν είναι μια κατάσταση εγκυμοσύνη που πρέπει να κάνουμε δίαιτα, να χάσουμε βάρος. Πρέπει να τρώμε ισορροπημένα και να προσέχουμε το βάρος που θα πάρουμε. Ναι, βέβαια, έτσι όπως το λέμε τώρα το πρόγραμμα, η αλήθεια είναι ότι θυμίζει λίγο σε διατροφή αν θέλεις να χάσεις βάρος, έτσι. Ναι. Κοίταξε να δεις, οι ποσότητες είναι διαφορετικές. Το ελαιόλαδο το οποίο προσθέτουμε είναι σε άλλη ποσότητα επίσης, έτσι. Και εξάλλου άλλο η διατροφή και άλλο οι δίαιτες που κυκλοφορούν και που ακούμε κατά καιρούς, έτσι. Δεν πρέπει να είναι κάτι τόσο στερετικό. Ασφαλώς θα φάει και κάποιο γλυκό ή έγκυος. Βέβαια υπάρχουν και κάποιες καταστάσεις, όπως όταν υπάρχει, ας πούμε, διαβήτης στην εγκυμοσύνη, που εκεί θέλει μια προσοχή. Και από εκεί και πέρα, βέβαια, και το βραδινό της, το οποίο και αυτό οφείλει να είναι ισορροπημένο. Έτσι, εξάλλου, όπως είπαμε, και οι ανάγκες σε θερμίδες δεν διαφοροποιούνται πάρα πολύ από ότι όταν δεν είναι έγκυος.
Οπότε ουσιαστικά αυτό με θερμίδες. Ένα σύνολο θερμίδων, νομίζω στις περιπτώσεις που δεν είναι έγκυος μια γυναίκα, είναι γύρω στις 3.000. 1.800 με 2.000. Είναι λίγο πιο. Πώς νόμιζα εγώ ότι στους άντρες είναι 3.000. Τι, κάπου είναι 3.000. Αναλόγως τη ζωή. Όχι, ρε παιδί μου, αν είναι έγκυοι άντρες, δεν γίνεται αυτό. Αλλά είχα την αίσθηση ότι είναι 3.000 και 3.500 στους άντρες. Κάτι τέτοιο νόμιζα. Όχι, όχι. Αναλόγως βέβαια και τη ζωή που κάνουν. Αν κάνεις μια Πρέπει να αλλάξει η χειρονακτική διατροφή μου, εργασία. γιατί εγώ πάω με βάση τις 3.000. Πάντως θα πας μια χαρά. Ως προς τη σιλουέτα σου είσαι πολύ καλή. Εντάξει, και γυμναστική. Γυμναστική επιτρέπεται στην εγκυμοσύνη. Αυτό με τη γνώμη του γυναικολόγου. Πάντως καλό είναι να υπάρχει κίνηση, να υπάρχει περπάτημα. Βοηθάει δηλαδή την έγκυο να έχει μια καλή φυσική κατάσταση αργότερα για τον τοκετό και να διατηρήσει και το βάρος της. Το αλάτι σε τι ποσότητες επιτρέπεται? Αυτό είναι πολύ σωστή ερώτηση. Το αλάτι καλό είναι να το καταναλώνουμε με μέτρο, γιατί μπορεί να υπάρξουν κάποιες επιπλοκές, δηλαδή να εμφανιστεί υψηλή πίεση και να υπάρχει θέμα στην υγεία του μωρού. Αλλά ούτε όμως να μην το αποφεύγουμε και τελείως, γιατί και πάλι είναι και αυτό απαραίτητο. Θέλει προσοχή. Μετά την εγκυμοσύνη, σε τι πρόγραμμα πρέπει να μπει η γυναίκα? Και μάλλον δύο ερωτήσεις. Στην περίπτωση που έχει ακολουθήσει μια σωστή διατροφή, όπως λέμε τώρα, και ισορροπημένη, οπότε δεν έχει πάρει πολύ βάρος, αλλά και στην περίπτωση που έχει ξεφύγει, έχει πάρει ας πούμε και 25 κιλά, για παράδειγμα λέω εγώ τώρα, και 25 κιλά και θέλει μετά να μπει σε ένα πρόγραμμα. Λοιπόν, κοίταξε να δεις, εξαρτάται καταρχήν από το αν θυλάζει. Αν μια γυναίκα θυλάζει, τότε θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Δεν μπορεί να κάνει ένα πολύ αυστηρό πρόγραμμα. Έτσι, οφείλει να τρώει ισορροπημένα. Εδώ πρέπει να πούμε ότι και ο θυλασμός είναι πολύ σημαντικό και για την ίδια και για το παιδί. Και, έτσι, για το παιδί το ξέρω ότι... Και για την ίδια, διότι την προφυλάσσει από πολλούς γυναικολογικούς καρκίνους. Τη βοηθάει να χάσει και το βάρος που κέρδισε στην εγκυμοσύνη πιο εύκολα. Τα ακούτε, κυρίες μου. Ακριβώς. Ο οργανισμός της γυναίκας κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης αποθηκεύει λίπος για να το δώσει στο μωρό αργότερα με το θυλασμό, με το μητρικό γάλα. Λοιπόν, οπότε είναι ένα καλό μέσο. Και προφυλάσσει και τα παιδιά από ασθένειες. Γιατί να σου πω κάτι, εμένα η μάνα μου με θύλωσε πάρα πολύ καιρό. Δηλαδή και σε μεγάλη, δεν ξέρω πόσο, δεν θυμάμαι, αλλά θυμάμαι ότι ήταν πολύ καιρό. Και γενικότερα δεν είμαι άνθρωπος που αρρωσταίνω συχνά. Είναι πολύ σημαντικό και για το νοσοποιητικό σύστημα, έχεις δίκιο. Και είναι και ένα θαύμα, δηλαδή ένας οργανισμός της μητέρας που έχει αντισώματα, έχει μια εμπειρία σε εισαγωγικά, να περάσει σε έναν οργανισμό ο οποίος είναι καινούριος, δεν είναι έτσι τώρα να κτίσει. Βλέπετε πώς γλυκαίνει η Αθηνές, γιατί τώρα σκέφτεται το παιδάκι της και αμέσως είναι χασομαμά, την τρελαίνεται. Εντάξει. Ναι. Ωραία, λοιπόν. Και στην ποια περίπτωση είπαμε τώρα, γιατί λίγο μπερδεύτηκα. Είπαμε την περίπτωση που έχει ακολουθήσει ένα πρόγραμμα διατροφής. Στην περίπτωση που έχει ξεφύγει λίγο, έως πολύ. Τότε, ναι, καλό είναι να προσέξουμε να χάσουμε τα κιλά της εγκυμοσύνης όσο είναι ακόμη νωρίς. Έτσι, χωρίς υπερβολές και πάλι, με ένα καλό και σωστό ισορροπημένο πρόγραμμα. Θα πάω λίγο πάλι πίσω τη συζήτηση, γιατί το θεωρώ σημαντικό ως προς την εγκυμοσύνη, το τι πρέπει να αποφεύγει μια γυναίκα. Δηλαδή, θα πρέπει να αποφύγει τρόφιμα τα οποία δεν ξέρει πως έχουν παρασκευαστεί. Δηλαδή, να αποφύγει τα ομά τρόφιμα, δηλαδή αν βγει έξω τις σαλάτες οι οποίες δεν έχουν πληθεί καλά. Το λέω γιατί είναι επικίνδυνο να μολυνθεί με κάποια βακτήρια και έτσι να έχει επιπλοκές στην εγκυμοσύνη της. Ως προς τα ψάρια, να αποφεύγει τα μεγάλα ψάρια, όπως είναι ο ξηφίας. Ναι, γιατί αυτό? Αυτό διότι και πάλι έχουν βαρέα μέταλλα, όπως είναι ο υδράργυρος, και μπορεί να προκαλέσει προβλήματα στην ανάπτυξη του βρέφου, του μωρού. Μετά, εκτός από αυτό, πρέπει να αποφεύγει κάποια τυριά τα οποία έχουν προέρθει από μη παστεριωμένο γάλα. Δηλαδή, ναι, μπορεί κάποιος να προσέχει, αλλά είναι μερικά θεματάκια που δεν τα ξέρει ο κόσμος και γι' αυτό το θεωρώ και πολύ σημαντικό ότι πρέπει να τα αναφέρουμε. Γλυκά τα οποία περιέχουν ομό αυγό, όπως είναι η μουσ, όπως είναι διάφορες κρέμες παγωτά, έτσι. Παγωτά, γιατί το παγωτό... Καλά, η μάνα μου τρώγε κιλά παγωτό όμως, έτσι. Γι' αυτό έχω βγει εγώ λίγο τζάζ. Έχει επηρεάσει και λίγο στον εγκέφαλο σε μένα. Λοιπόν, θέλω να πω και ως προς
ένα άλλο κομμάτι και το σηκώτη, το οποίο πρέπει να το αποφεύγουμε, ακριβώς επειδή ενώ είναι μια θρεπτική τροφή, περιέχει αρκετό σίδηρο που χρειάζεται στην εγκυμοσύνη. Αυτό ήθελα να σου πω. Σίδηρο και ασβέστιο νομίζω είναι τα. Ακριβώς, πολύ σημαντικά. Το σηκώτη, ωστόσο, πρέπει να το αποφεύγουμε. Γιατί περιέχει πολύ βιταμίνη Α και αυτό έχει συνδεθεί με τερατογένεση. Έλα, σοβαρά. Ναι, ναι. Οπότε πρέπει να το αποφύγουμε. Το σηκώτη έχει πολύ βιταμίνη Α και πρέπει να αποφεύγεται γιατί μπορεί να προκαλέσει τερατογένεση. Ακριβώς. Τι λες τώρα? Μόνο το σηκώτη? Ή γενικά τα βαριά κρέατα, ας πούμε, αρνιά, κατσίκια και τέτοια? Μπορεί να καταναλώσει και αρνί και κατσικά. Και εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Σε λογικές ποσότητες, όχι, δεν ισχύει αυτό. Απλά το σηκώτη είναι αποθήκη βιταμίνης Α. Το σηκώτη όμως, ναι, εντάξει, αφού γεννηθεί το παιδί, όμως καλό είναι στα παιδιά μετά να δίνεις. Ναι, άλλο αυτό. Αλλά δεν κάνει. Είδατε, είναι μερικά πράγματα τα οποία δεν μπορεί να μην τα έχουμε σκεφτεί, που ξέρουμε ότι κάνουν καλό γενικότερα. Ακριβώς. Για τον οργανισμό, αλλά σε αυτές τις συγκεκριμένες περιόδους ζωής, αυτούς τους επίμαχους 9 μήνες, πρέπει να το προσέχουμε και να μην το καταναλώνουμε. Έτσι. Μετά από εκεί και πέρα, όταν βγαίνει έξω για να φάει μια έγκυος, πρέπει να προσέξει πολύ αυτά που θα παραγγείλει. Δηλαδή, αν πρόκειται για κάποιο κοτόπουλο, που είναι μια ασφαλής επιλογή, έτσι, πρέπει να προσέξει να είναι καλοψημένο. Και αυτό πάλι για την περίπτωση των μικροβίων. Αυτό βέβαια πώς το προσέχεις τώρα, έτσι, γιατί όταν πας κάπου έξω, όσο να είναι, δεν ξέρεις και ποτέ τι γίνεται. Ναι. Τότε σε αυτή την περίπτωση, αν είναι κάποιο μαγαζί που δεν εμπιστεύεσαι, ναι, καλό είναι να τα αποφύγεις το κοτόπουλο. Τις ομές σαλάτες επίσης πρέπει να τις αποφύγουμε. Καλό είναι να είναι βρασμένα τα λαχανικά, για τον ίδιο λόγο, δηλαδή να αποφύγουμε κάποια μικρόβια. Ομές σαλάτες όμως στο σπίτι μπορούμε να τις φάμε, αν τις πάρουμε και τις πλύνουμε και τις καθαρίσουμε? Βεβαίως, και πρέπει να υπάρχει καταρχήν και μια ποικιλία σε αυτά που καταναλώνουμε. Και να θυμάστε ότι και ένας καλός κανόνας ό,τι αφορά τα φρούτα και τα λαχανικά είναι να υπάρχουν χρώματα. Εγώ αυτό συνηθίζω να λέω, γιατί οι ουσίες οι οποίες προσδίδουν το χρώμα είναι ουσίες οι οποίες είναι βιταμίνες και αντιοξυδοτικές. Και είναι πολύ σημαντικές σε αυτή τη φάση, την τόσο ευαίσθητη. Έτσι, λοιπόν, πάρα πολύ ωραία μας τα έχει πει. Και επίσης λίγο να δούμε και για πάλι να πάμε λίγο στο μετά της εγκυμοσύνης, που ψιλοαγχώνονται οι γυναίκες, το κατά πόσον είναι και εύκολο. Δηλαδή, και πάμε και λίγο στο ψυχολογικό κομμάτι, επειδή εσύ και στο ιατρία σου έχεις επαφή με τις έγκυες γυναίκες που έρχονται. Για το τι ψυχολογική υποστήριξη χρειάζεται για να μπεις πάλι στο πρόγραμμα. Γιατί φαντάζομαι ο οργανισμός, όταν είσαι σε ενδιαφέρουσα κατάσταση, συνηθίζει να τρώει λίγο πιο αυξημένες ποσότητες. Διότι εντάξει, δεν γίνεται να μην φας και καθόλου. Θα φας και παραπάνω, θα ξεφύγεις και λιγάκι. Πώς είναι εύκολο να μπει σε μια ψυχολογική κατάσταση και να πεις ότι «ΟΚ, γέννησα τώρα, πρέπει να μπω σε πρόγραμμα διατροφής». Διότι νομίζω και μετά την εγκυμοσύνη υπάρχει και ποιο είναι αυτό που παθαίνουν, γιατί παθαίνετε μετά την εγκυμοσύνη? Επιλόχιο κατάθλιψη. Αυτό. Κατάθλιψη, ναι, και αυτό, την επιλόχιο. Ναι. Κατάθλιψη, ακριβώς. Ναι, καταρχήν και λόγω των ορμονών είναι πολύ συχνό το φαινόμενο οι γυναίκες να έχουν έτσι μια θλίψη, να το πω. Η κατάθλιψη είναι πιο σοβαρό φαινόμενο και γι' αυτό θέλει ειδική αντιμετώπιση και από το περιβάλλον και από το γυναικολόγο. Σε ό,τι αφορά όμως τη διατροφή, καλό είναι να κινητοποιηθεί γρήγορα η γυναίκα, να χάσει τα κιλά τα οποία έχει προσλάβει, με σωστή και ισορροπημένη διατροφή, έτσι, χωρίς βέβαια υπερβολές, για να μην θέσει σε κίνδυνο και την υγεία της. Θέλει λίγο προσοχή.